Καταρχήν μεγάλωσα σε ένα χωριό που λέγεται Κωνσταντία. Κωνσταντία βρίσκεται στην Αλμοπία. Είναι ακριβώς απέναντι από τα λουτρά του Πόζαρ. Και είναι το εντελώς αντίθετο των λουτρών του Πόζαρ. Οι άνθρωποι ασχολούνται κυρίως με τη γεωργία και την κτηνοτροφία. Ροδάκινα έχουν ουσιαστικά. Εκεί πήγα σχολείο, δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο και πήγα να σπουδάσω στη Θεσσαλονίκη γεωπονία. Αφού έβγαλα τη γεωπονία, έκανα το μεταπτυχιακό μου στην Ολλανδία, στο Wageningen. Το μεταπτυχιακό το ακολούθησε το διδακτορικό μου στο Wageningen, που ήταν σχετικό με το τι κάνω ακριβώς σήμερα. Και μετά το διδακτορικό ήρθε η Infarm. Στην Infarm είμαι, για να κάνω την ακριβή μετάφραση, διευθυντής έρευνας πάνω στα φυτά, αλλά και operations. Ουσιαστικά έχω 3 τμήματα που ασχολούνται με την έρευνα πάνω στα φυτά, τεχνολογία φυτών, οικοσυστήματα και το τμήμα του εργαστηρίου. Έχω ακόμα ένα τμήμα που έχει να κάνει με τα operations και ουσιαστικά αυτό το τμήμα ελέγχει το αν γίνεται η καλλιέργεια σωστά σε όλο τον κόσμο, γιατί ευτυχώς και δυστυχώς δεν έχουμε μόνο 1 ή 2 θερμοκήπια, αλλά αυτή τη στιγμή έχουμε γύρω στα 400 θερμοκήπια. Μικρά μεν, 400 δε. Οπότε χρειάζεται ένα τμήμα το οποίο το είδες και εσύ προλίγο. Είναι ένα δωμάτιο που το λέμε, που ονομάζεται Command Control Room. Το πλάνο μας είναι να το κάνουμε σαν το Command Control Room της NASA στο μέλλον. Και είμαστε σε καλό δρόμο. Ουσιαστικά βλέπουμε όλα τα δεδομένα, παίρνουμε alerts για τυχόν πράγματα που δεν πηγαίνουν σωστά και προσπαθούμε να βοηθάμε το προσωπικό σε αυτές τις πόλεις ώστε να τα διορθώσουν. Κοίτα, το vertical farming υπάρχει εδώ και 30-40 χρόνια. Ωραία. Ξεκίνησε από κάποια θερμοκήπια στην Αμερική, όταν άρχισαν να βάζουν τεχνητό φωτισμό. Εξελίχθηκε αργότερα στα εργαστήρια της NASA, όταν αυτοί άρχισαν να σκέφτονται τρόπους για τους οποίους μπορούμε να παράγουμε τρόφιμα μέσα σε διαστημικές αποστολές, και από εκεί και πέρα εξελίχθηκε πάρα πολύ στην Ιαπωνία. Έγινε μια μεγάλη έκρηξη όταν άρχισαν να χρησιμοποιούν τους λαμπτήρες LED και φτάσαμε μέχρι εδώ που φτάσαμε σήμερα. Δεν είμαστε οι μόνοι που κάνουμε vertical farming. Υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες που κάνουν vertical farming. Υπάρχουν πολλές εταιρείες που ξεκίνησαν και τελείωσαν άδοξα. Η Infarm για κάποιους συγκεκριμένους λόγους άντεξε. Αυτό που κάνουμε εμείς είναι ότι δεν έχουμε μια κεντρική παραγωγή, αλλά προσπαθούμε να έχουμε πάρα πολλές μικρές παραγωγές μέσα σε πόλεις. Αυτή τη στιγμή έχουμε 24 πόλεις στη Γερμανία. Έχουμε Παρίσι, Ζηρίχη, Λουξεμβούργο, σύντομα Λονδίνο, σύντομα Σιάτο, και του χρόνου θα επικεντρωθούμε κυρίως στο να κάνουμε expansion σε Αμερική και Ασία. Έχουμε γύρω στις 400 φάρμες, όπως σου είπα προηγουμένως. Μέχρι το τέλος του έτους υπολογίζουμε γύρω στις 700 και το 2020 πάνω από 1.000, 2.000, 3.000. Υπάρχουμε κυρίως μέσα σε σούπερ μάρκετ, 11 μέτρο, Migros, καζίνο, αλλά και σε εστιατόρια όπως το Timbrau, εστιατόρια με 1 ή 2 Michelin stars. Στόχος μας είναι να εισχωρήσουμε και σε σχολεία, νοσοκομεία, you name it. Αυτό που κάνουμε διαφορετικά είναι όχι μόνο το ότι διαλέγουμε πάρα πολλά μικρά σημεία για παραγωγή, αλλά
προσφέρουμε ένα διαφορετικό business model από όλες τις υπόλοιπες εταιρείες. Ουσιαστικά αυτό που είδες δεν το πουλάμε, αλλά το ενοικιάζουμε. Και μαζί με την ενοικίαση προσφέρουμε το service. Δηλαδή μέσα στο σούπερ μάρκετ, ο ιδιοκτήτης του σούπερ μάρκετ δεν χρειάζεται να αγγίξει τη φάρμα. Υπάρχουν οι δικοί μας growers, οι οποίοι πηγαίνουν 2 φορές την εβδομάδα στο σούπερ μάρκετ, βάζουν τα καινούργια φυτά, κάνουν harvest τα φυτά που είναι έτοιμα και τα βάζουν πάνω στο ράφι. Ταυτόχρονα καθαρίζουν, βλέπουν αν όλα πάνε καλά με τη φάρμα. Αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, στέλνουν ticket στο Global Crop Operations, τσεκάρουν τη μηχανή, τσεκάρουν αν υπάρχει αρκετό λίπασμα και πηγαίνουν στο επόμενο σούπερ μάρκετ. Αυτό κάνει διαφορετικά η Infarm. Και γι' αυτό τον λόγο προχώρησε. Όχι, η Infarm έχει πάει ταυτόχρονα προς τις δύο αυτές κατευθύνσεις. Όπως βλέπεις, πίσω μου υπάρχει το hub, που είναι μια τεράστια παραγωγή, αλλά παράλληλα έχουμε και μικρές παραγωγές σε διάφορα locations. Για ένα επιτυχημένο business model υπάρχει... Για μια επιτυχημένη εταιρεία πάνω στα τρόφιμα υπάρχει χώρος. Είναι τρόφιμα. Δεν υπάρχει ανταγωνισμός, υπάρχει κυρίως συναγωνισμός. Οπότε θα έλεγα ότι είτε πας προς αυτή την κατεύθυνση είτε προς την άλλη κατεύθυνση, είναι άλλοι παράγοντες που σε κάνουν επιτυχημένο ή όχι. Μπορείς να καλλιεργήσεις οτιδήποτε. Εγώ λέω πάντα ότι έχω πάντα το ακραίο παράδειγμα και μπορώ να σου πω ότι μπορώ να σου βάλω και χριστουγεννιάτικο δέντρο μέσα στο vertical farm. Από εκεί και πέρα η σωστή ερώτηση είναι, θα έχεις κέρδος ή όχι από το χριστουγεννιάτικο δέντρο? Η απάντηση είναι, βάζεις ό,τι θέλεις. Προς το παρόν το βλέπω και μόνος μου, αλλά υπάρχει και σε πάρα πολλή βιβλιογραφία το ότι αυτό που σου φέρνει κέρδος είναι το φυλλώδες. Λαχανικά, herbs, για τον εξής λόγο. Καταρχήν παράγεται μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Μερικά από αυτά μας παίρνει, με όλα τα optimizations που έχουμε κάνει μαζί με τα παιδιά στο εργαστήριο, μας παίρνει ίσως και 2 εβδομάδες να παράγουμε το βασιλικό. Το καλό με το βασιλικό και με όλα τα φυλλώδη είναι ότι ολόκληρη η βιομάζα είναι edible. Μπορείς να φας ολόκληρο το φυτό. Το μέλλον είναι τα φρούτα, ντομάτες, πιπεριές, που εκεί έχεις ένα κάποιο είδους πρόβλημα. Χρειάζεται τουλάχιστον 40 με 50 μέρες ώστε να έχεις το πρώτο άνθος, να έχεις τον καρπό. Χρειάζονται και έξτρα συντήρηση, χρειάζεται επικονίαση, χρειάζονται χώρο, αλλά δεν είναι αδύνατο να τα παράγεις. Επίσης δεν είναι αδύνατο να κάνεις κέρδος από αυτές τις καλλιέργειες. Γι' αυτό και ένα μεγάλο κομμάτι της έρευνας που γίνεται αυτή τη στιγμή στο εργαστήριο επικεντρώνεται πάνω σε αυτά τα φυτά. Έντομα δεν μπορείς να βάλεις μέλισσες μέσα στο σούπερ μάρκετ για προφανείς λόγους, μέσω δόνησης. Ίσως mechanical vibration, ίσως wind blast. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι να το πετύχεις. Ναι, έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου με το να απαντάω πάνω σε αυτό το θέμα. Γενικά δεν έχω υπομονή, γι' αυτό και σου έδωσα την απάντηση που σου έδωσα εχθές, που δεν επιτρέπεται να την πούμε τώρα σε μια σοβαρή συνέντευξη. Αυτό που έχω να πω είναι ότι ξέρεις πως είμαι κάθετος πάνω σε αυτό το θέμα. Ας ξεκινήσουμε με το φυτό. Τι χρειάζεται ένα φυτό? Τι χρειάζεται ένα φυτό για να μεγαλώσει? Χρειάζεται νερό, μάκρο, micronutrients, χρειάζεται φως και χρειάζεται οξυγόνο και διοξείδιο του άνθρακα. Όλα τα υπόλοιπα πάνω κάτω δεν τα χρειάζεται. Ωραία.
το έδαφος δεν απορροφά χώμα το φυτό, αλλά απορροφά μάκρο και μικροnutrients. Το έδαφος είναι κυρίως, αν θες να το αντικαταστήσεις, το αντικαταστάς με μια κάποιο είδους μηχανική στήριξη για τη ρίζα του φυτού. Αυτά τα 4 elements χρειάζεται το φυτό, αυτά κρατάμε. Θα μιλήσω για τα λιπάσματα αργότερα, ας ξεκινήσουμε με το φως, γιατί έχουμε πολλούς, δεν ξέρω αν είναι πελάτες μας ή όχι, αλλά αυτοί οι άνθρωποι που γράφουν comments στο YouTube κάνουν την ερώτηση για το φωτισμό. Είναι απλά τα πράγματα, είναι φυσική. Έχουμε, τουλάχιστον στη φυσική, στα θέματα φυσικής έχουμε εξηγήσει σχεδόν τα πάντα πάνω σε μέσα σε αυτό το σύμπαν, το συγκεκριμένο στο οποίο ζούμε. Το φως είναι φωτόνια, ωραία, και κατηγορούν το vertical farming ότι δεν έχει φυσικό φως, αλλά έχει τεχνητό. Οπότε εγώ ανταποδίδω την ερώτηση και λέω τι είναι το φυσικό φως, πώς παράγεται το φυσικό φως. Είναι το φως από ένα κερί, είναι το φως από τον ήλιο. Ας πούμε ότι είναι το φως από τον ήλιο. Πώς παράγεται το φυσικό αυτό φως από τον ήλιο. Είναι ουσιαστικά το υποπροϊόν της σύνδεξης 2 ατόμων υδρογόνου σε ένα δευτέριο. Αυτό έχει ως υποπροϊόν το φως που φτάνει πάνω στη γη και θεωρούμε φυσικό. Ας πούμε ότι ας πάρουμε σαν ένα παράδειγμα ένα φωτόνιο στα 450 νανόμετρα. Σε πληροφορώ ότι μπορώ να παράξω ένα φωτόνιο στα 450 νανόμετρα μέσω ημιαγωγού LED, το οποίο είναι ακριβώς το ίδιο με το φωτόνιο που έρχεται από τον ήλιο. Οπότε δεν υπάρχει καμία απολύτως διαφορά. Σαφώς και υπάρχει διαφορά στο spectrum, αλλά έχει φτάσει η τεχνολογία πάρα πολύ κοντά στο να έχεις έναν λαμπτήρα και να σου αποδίδει ακριβώς το ίδιο spectrum με το solar, με το ηλιακό. Αυτή είναι η απάντησή μου. Δεν χρειάζεται, πιστεύω, να πούμε τίποτα άλλο. Από εκεί και πέρα, όταν χρησιμοποιείς λαμπτήρες LED, μπορείς να είσαι και ευέλικτος. Για παράδειγμα, πολύ φως που έρχεται από τον ήλιο, πολλή ενέργεια που έρχεται από τον ήλιο, δεν χρησιμοποιείται για τη φωτοσύνθεση και για άλλες διεργασίες που γίνονται μέσα στο φυτό. Για παράδειγμα, ό,τι υπάρχει πάνω από τα 750-800 νανόμετρα, δεν χρειάζεται για το φυτό. Αυτό είναι μόνο θερμότητα. Αυτό δεν είναι ανάγκη να παράξουμε θερμότητα μέσα στις φάρμες μας. Ίσα-ίσα θέλουμε να την κρατάμε έξω. Και για διάφορου είδους optimizations, για παράδειγμα, όταν γνωρίζεις photobiology, είσαι σε θέση να γνωρίζεις τι γίνεται στο φυτό από τη στιγμή που απορροφά ένα φωτόνιο μέχρι τη στιγμή που βρίσκεται πάνω στο τραπέζι σου και είσαι έτοιμος να το φας. Αυτή είναι εδώ πέρα τη γνώση, την εκμεταλλευόμαστε και το γεγονός ότι χρησιμοποιούμε λαμπτήρες LED μας δίνει τεράστια ευελιξία. Μπορούμε να κάνουμε ένα κόκκινο μαρούλι πιο κόκκινο, μπορούμε να κάνουμε ένα βασιλικό πιο compact, πιο πράσινο, με περισσότερη βιταμίνη C, για τον απλό λόγο ότι γνωρίζουμε όλες αυτές τις διεργασίες που γίνονται μέσα στο φυτό. Αυτή είναι η απάντησή μου. Ναι, νομίζω το απάντησα ήδη αυτό εδώ πέρα. Ένα φυτό χρειάζεται μάκρο και μικροnutrients, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Το φυτό δεν απορροφά ούτε χώμα ούτε πέτρες από το έδαφος. Σε όλους αυτούς που είναι λίγο suspicious πάνω στο θέμα, το μόνο που έχω να πω είναι ότι στο indoor farming χρησιμοποιούμε 95% λιγότερο νερό για την παραγωγή ενός φυτού σε σχέση με το αν αυτό το φυτό είχε παραχθεί στον αγρό, στο χωράφι. Επίσης, στο indoor farming δεν χρησιμοποιούμε φυτοφάρμακα. Οπότε και αυτό είναι, το αφήνω στην κρίση των καταναλωτών. Αν θέλουν να φάνε ένα προϊόν το οποίο αυτοί θεωρούν φυσικό και έχει φυτοφάρμακα, μπορούν να τρώνε φυτοφάρμακα, να ταΐζουν και τα παιδιά τους φυτοφάρμακα, δεν έχω κανένα πρόβλημα, και να αφήσουν το προϊόν μας ήσυχο, γιατί το προϊόν το δικό μας είναι καθαρό.
Όχι, ήταν διαρκής πάλι για μένα και για να φτάσω μέχρι εδώ σήμερα δεν ήταν καθόλου εύκολο, μπορώ να πω. Ε, Στο χωριό φυσικά και ασχολούμουν με τη γεωργία ως ένα βαθμό. Οι γονείς μου δεν ήταν αγρότες αυτό καθε αυτό, δημόσιοι πάλι ήταν οι άνθρωποι. Αλλά είχαν και 30 στρέμματα ροδάκινα. Εγώ δούλεψα. Υπάρχουν φίλοι μου που δούλεψαν πάρα πολύ περισσότερο. Υπάρχουν και άλλοι που δούλεψαν καθόλου. Εγώ μπορώ να πω ότι βρίσκομαι κάπου μεταξύ της μέσης και του καθόλου. Δεν σκοτώθηκα και στη δουλειά. Σε αυτό που με βοήθησε όμως η δουλειά τότε είναι στο να καταλάβω ότι δεν θέλω να μείνω εκεί. Θέλω να κάνω κάτι παραπάνω. Γενικά στο χωριό θέλουμε να γίνουμε κάτι το οποίο δεν ξέραμε τι είναι, γιατί δεν το είχαμε δει. Άλλα ερεθίσματα έχεις στην πόλη. Γενικά στο χωριό δεν έχεις ερεθίσματα. Από πολύ μικρός, μαζί με άλλα παιδιά, θελήσαμε να φύγουμε από το χωριό, να σπουδάσουμε, να γίνουμε κάτι το οποίο, όπως είπα, δεν ξέραμε τι είναι. Όταν τελείωσα από το Λύκειο και από τις Πανελλήνιες, πήγα στο Πανεπιστήμιο στη Θεσσαλονίκη, έπαθα ένα μικρό σόκο εκεί πέρα, γιατί αλλιώς το φανταζόμουν το Πανεπιστήμιο. Το φανταζόμουν σαν ένα πολύ πιο καθαρό και αξιοκρατικό χώρο. Δυστυχώς μπήκα μέσα και είδα αφήσεις και παρατάξεις. Για μένα το πρόβλημα δεν ήταν ούτε το κτίριο, ούτε το προσωπικό. Για μένα το πρόβλημα ήταν οι φοιτητές, κυρίως. Γι' αυτό και δεν κατάφερα να ταιριάξω. Τέλος πάντων, I bit the bullet, που λέμε και στα αγγλικά, το έβγαλα και από εκεί και πέρα, επειδή το είχα άχτη, το είχα μεράκι να σπουδάσω κανονικά, έκανα αίτηση και πήγα στην Ολλανδία σε ένα κανονικό πανεπιστήμιο, έτσι όπως έπρεπε να είναι, έτσι όπως το φανταζόμουν. Τώρα το Βαχινίκι ήταν ένα αρκετά δύσκολο πανεπιστήμιο και στο μάστερ υπέφερα. Μετά, όταν δούλεψα μέσα στο εργαστήριο για ένα χρόνο, συνέχισα να υποφέρω. Στο διδακτορικό υπέφερα περισσότερο από ό,τι άλλο έχω κάνει στη ζωή μου και βρέθηκα εδώ πέρα. Και για να κάνω ένα summarize, κάθε φορά που έκανα ένα βήμα από το χωριό στην πόλη και από την πόλη στο εξωτερικό ήταν αρκετά επώδυνο. Κοίτα, ήταν αρκετά δύσκολα στην αρχή και όταν πήρα την απόφαση να έρθω στην Infarm, το ξέρω ότι κάποιοι άνθρωποι θεώρησαν ότι είμαι τρελός, γιατί ήταν ένα τεράστιο ρίσκο. Όταν ήρθα στην Infarm, όχι μόνο μπήκα να δουλέψω, αλλά μπήκα και μέτοχος στην εταιρεία. Ήταν ακόμα πιο τρελό. Ήμασταν 5 άτομα, τα γραφεία μας ήταν μέσα σε ένα εστιατόριο και είχαμε μόνο μία φάρμα στο μέτρο Μπερλίν. Αυτό ήταν. Το εργαστήριό μου ήταν μια γωνία. Και δεν είχες τελειώσει το διδακτορικό ακόμα? Το διδακτορικό δεν το έχω τελειώσει ακόμα. Σιγά σιγά. Μέσα σε 3 χρόνια καταφέραμε να κάνουμε αυτά τα 5 άτομα 250, αυτή τη μία φάρμα να την κάνουμε 400 και το πιο σημαντικό είναι και οι επενδύσεις που πήραμε σαν Infarm. Όταν ήρθα εδώ ήταν το πρώτο φιλί ζωής, ήταν τα 2 εκατομμύρια ευρώ από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μετά από αυτό είχαμε έναν πολύ πρώιμο επενδυτικό γύρο, γύρω στα 8 εκατομμύρια ευρώ από ένα επενδυτικό group το οποίο συνεχίζει και είναι με εμάς ακόμα και σήμερα. Ξεκινήσαμε το πρώτο επενδυτικό επίσημο γύρο, τον κλείσαμε πέρσι ή πρόπερσι, δεν θυμάμαι, είμαι λίγο χαμένος στον χρόνο της Infarm, με 25 εκατομμύρια ευρώ και πριν από 2-3 εβδομάδες, πιστεύω το ξέρεις, το ξέρει όλος ο κόσμος που ασχολείται με το vertical farming, πήραμε το δεύτερο επενδυτικό γύρο που ήταν 100 εκατομμύρια δολάρια και έχουμε πλέον 2-2,5-3 χρόνια μπροστά μας ώστε
να το αξιοποιήσουμε και να γίνουμε παγκόσμια δύναμη πάνω στον κλάδο. Όχι, κανένα. Ίσα ίσα που ο κόσμος το προτιμά γιατί είναι καθαρό, δίχως φυτοφάρμακα, δεν γράφει food miles, παράγεται locally και όσον αφορά τη γεύση δεν ξέρω αν έχεις δοκιμάσει. Μπορείς να επιβεβαιώσεις ότι είναι πραγματικά superior όσον αφορά τη γεύση, το άρωμα, επειδή είναι φρέσκο, είναι ζωντανόφυτο, το πουλάμε μαζί με την ρίζα. Αν θες να το φας, μπορείς να το βάλεις και σε μια γλάστρα και να συνεχίζεις να το μεγαλώνεις. Ναι, γιατί όχι. Αν υπάρχει κάποιο καλό συμβόλαιο από ελληνικό σούπερ μάρκετ, φυσικά. Ναι, η Infarm δεν είναι μόνο για κρύα κλίματα, είναι και για ζεστά κλίματα. Δηλαδή παρέχουμε τη λύση και για ζεστά. Κοίτα, όσον αφορά την Ελλάδα, έχεις δει ότι γενικά προσπαθώ να φέρνω κόσμο. Κυρίως έχω μερικούς υπαλλήλους, το Σταύρο για παράδειγμα, ο οποίος ήταν μαζί μου από την αρχή. Δεν με έχει βοηθήσει άνθρωπος περισσότερο από ότι ο Σταύρος. Την Μαρία, είναι γνωστή σου, υπάρχουν και πάρα πολλοί Έλληνες. Υπάρχουν και πάρα πολλοί Έλληνες που έρχονται σαν Εράσμους. Βέβαια τους Εράσμους δεν τους πληρώνουμε, αλλά δέχομαι τους πάντες οι οποίοι κάνουν αίτηση από Ελλάδα, γιατί θέλω να τους δώσω τη δυνατότητα να βγουν έξω και να δουν το indoor farming at its best. Γιατί αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι είμαστε οι καλύτεροι στον κόσμο πάνω σε αυτό που κάνουμε. Οπότε δίνω σε αυτά τα παιδιά τη δυνατότητα να το δουν και να το βάλουν και στο βιογραφικό τους. Αυτό κάνω. Αυτή είναι η βοήθεια που παρέχω στους Έλληνες που το ζητάνε. Από εκεί και πέρα προσπάθησα να έρθω σε επαφή με το Δήμο Καστελόριζου, δεν ξέρω αν λέγεται, αν υπάρχει κάποια άλλη ονομασία, γιατί θελήσαμε να κάνουμε ένα κόνσεπτ, να κάνουμε αυτόνομο Καστελόριζο, ουσιαστικά να τους παρέχουμε φάρμες δωρεάν και να παράγουν τα λαχανικά τους, δίχως να έχουν την ανάγκη για μεταφορές από mainland. Δεν πήρα καμιά απάντηση. Οπότε το αφήνω. Κοίτα, αυτό που βοήθησε να κάνει την Infarm μεγάλη εταιρεία ήταν κυρίως το κομμάτι του sales. Δηλαδή, αν δεν έχεις κάποιον που να σου πουλάει το προϊόν, μπορεί να έχεις το καλύτερο προϊόν και να πατώσεις. Ή μπορεί να έχεις ένα μέτριο προϊόν και να έχεις πάρα πολύ καλό κομμάτι marketing και sales και να πας πάρα πολύ καλά. Και αυτός ο κανόνας ισχύει παντού, σε όλους τους τομείς. Εμείς είχαμε την τύχη να έχουμε και πολύ καλό προϊόν, αλλά και πολύ καλό marketing και sales department. Δίχως αυτά τα δύο, πεθαίνεις. Χρειάζεται μία δόση τρέλας για να κόψεις το σκοινί. Πρέπει να προχωρήσεις πριν να είσαι σίγουρος ότι το προϊόν σου είναι 100% έτοιμο. Διαφορετικά, το καθυστερείς και το καθυστερείς και το καθυστερείς και το προϊόν σου δεν θα είναι ποτέ έτοιμο. Ναι, αυτή τη δόση τρέλας την είχαμε εδώ πέρα. Αυτή τη δόση τρέλας, να μιλήσω λίγο για τα παιδιά τα οποία τα υπεραγαπώ, γιατί είναι οι πρώτοι άνθρωποι που με κατάλαβαν. Κυρίως για αυτό που είμαι, οι άνθρωποι με αντιπαθούν, αλλά τα συγκεκριμένα παιδιά, η οικογένεια Γκαλόνσκα, ο Έρες ο Γκάι, η Οσνάτ, που είναι η γυναίκα του Έρες, κατάλαβαν ότι μπορώ να προσφέρω και με αγκάλιασαν. Έγινα από την πρώτη μέρα μέλος της οικογένειας και ουσιαστικά μου έδωσαν λευκή επιταγή. Μου είπαν ό,τι τρελή ιδέα έχεις, φέρ' την. Ουσιαστικά με άφησαν να κάνω ό,τι γουστάρω και θέλω να πιστεύω πως αυτό βοήθησε στο να φτάσουμε μέχρι εδώ, σε αυτό το σημείο που είμαστε σήμερα.
Γι' αυτό τους υπερεκτιμώ και τους υπεραγαπώ. Ειλικρινά πιστεύω πως αυτή τη στιγμή, σε αυτό που κάνω, είμαι ο καλύτερος πάνω στον πλανήτη και αυτή μου η πεποίθηση με κάνει τον καλύτερο πάνω στον πλανήτη. Αυτά τα πράγματα αυτές οι απόψεις είναι απόψεις που τρομάζουν τον κόσμο. Πολλοί κόσμος δεν θέλει να ακούει τέτοια πράγματα. Αλλά αυτά τα παιδιά το είδανε και το εκμεταλλεύτηκαν και μαζί φτάσαμε μέχρι αυτό το σημείο. Το καλό με την Infarm είναι ότι δεν είμαι μόνο εγώ που είμαι έτσι εδώ, αλλά είναι καμιά 15 άτομα με αυτό το mindset. Γι' αυτό και πιστεύω ότι είμαστε επιτυχημένοι και σε 2-3 χρόνια θα είμαστε πρώτη δύναμη στο indoor farming πάνω στον πλανήτη. Στόχος μας είναι να λες in-farm και να εννοείς indoor farming. Όπως πηγαίνεις σε ένα εστιατόριο και ζητάς Coca-Cola και σου φέρουν οτιδήποτε άλλο. Επίσης, να συμπληρώσω ότι ένας από τους σημαντικότερους λόγους που με έκαναν να έρθω στην Infarm είναι ότι είδα αυτό που δεν είδαν αυτοί που δεν ήρθαν στην εταιρεία πριν από 3 χρόνια. Είδα την οικογένεια, είδα τους founders, είδα τη φιλοδοξία που είχαν μες στα μάτια τους και τους πίστεψα. Και δικαιώθηκα ουσιαστικά. Επίσης, ένας πάρα πολύ σημαντικός λόγος που με έκανε να έρθω στην Infarm είναι ότι μου προσέφεραν θέση manager. Και στα 33 μου ήμουν πλέον σε θέση και πίστευα πως ήμουν έτοιμος να γίνω manager. Το ήθελα πάρα πολύ. Υπάρχει ανθρωπιά, υπάρχει συμπόνια γενικά μέσα στην εταιρεία. Τα παιδιά έρχονται από το Ισραήλ, οι founders. Γενικά υπάρχει ένα τεράστιο ποσοστό ανθρώπων που είναι από το Ισραήλ. Οι καλύτεροι μου φίλοι στο Βερολίνο είναι κυρίως από το Ισραήλ και υπάλληλοι της Infarm. Μεγάλωσαν σε ένα χώρο ο οποίος στη γλώσσα τους ονομάζεται kibbutz. Είναι ουσιαστικά κοινότητες με ένα κομμουνιστικό άρωμα. Δηλαδή υπάρχει πάρα πολύ αλληλεγγύη. Αυτή την αλληλεγγύη την έφεραν στο Βερολίνο, την είχαν ανέκαθεν στην εταιρεία και θα συνεχίσει να υπάρχει και ακόμα και όταν φτάσουμε σε σημείο να είμαστε corporate. Από Ελλάδα, Erasmus students. Γενικά είναι Erasmus στην Infarm, το ονομάζω modern slavery. Αλλά παντού είναι το Erasmus. Αλλά αν και υπάρχει πάρα πολλή δουλειά, έχω να σου πω ότι τα παιδιά φεύγοντας κλαίνε. Όχι από τις κακουχίες, αλλά επειδή θα τους λείψει το περιβάλλον και για όλη αυτή τη γνώση και την εμπειρία την οποία τους προσφέραμε. Κάνουμε hiring από αυτά τα παιδιά, έτσι. Μαρία, Μάνος, Χριστίνα. Πέρσι ήρθαν αυτά τα παιδιά. Και από τη φετινή τη φουρνιά έχουμε στο πρόγραμμα να κάνουμε hiring. Ελπίζω αυτό να γράφει.